Γεια, σήμερα θα ξαναπαίξουμε Free Fire. Όχι θα ξαναπαίξουμε, θα παίξουμε για πρώτη φορά Free Fire μαζί σας. Στο Free Fire. Τι είπα μόλις τώρα. Ναι, τόσο πάντων δεν πειράζει. Θα παίξουμε Free Fire, δηλαδή ποδοσφαιράκι μέσα στο Free Fire. Δεν το έχω ξαναπαίξει, πάμε να δούμε. Τι να πω. Ελπίζω να είμαστε μπόμπα. Τώρα τι κάνουμε. Ένα αστέρας χέρι. Γιατί δεν πάμε εμείς. Άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια, κάντε like και subscribe. Και άμα σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, ο ρουλέτα και το shoot και goal. Το έχασα. Δεν το είδα. Και άμα σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, πατάτε το καμπανάκι, like και subscribe. Μη λέμε τα ίδια. Κάντε το ένα τάκλιν ρε. Έλα ρε, το φάγαμε. Help me! Μου την πήρε. Κάτι του τάκλιν. Μπράβο, είναι κάτι pro players. Όχι, σου χαρίσαμε. Μπράβο μας. Βάζουμε λίγο μουσκουλά. Got only remix. Τα αγαπημένα μου. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε παίχτη. Γκολ. Head there. Έλα, τους κάναμε. Πάμε, μπράβο μας. Ο μοιραδίματε, αντίδατε. Μας άδειασε. Αυτό γκολ πάει να βάλει ρε. Ο Μπρο έβαλε αυτό γκολ. Ωραίος ο Φέραν. Τάκλιν, την πήρα. Όχι ρε. Γιατί βάζουν αυτό γκολ. Τι έγινε, νικήσαμε. Στόχος θα βάλουμε ένα γκολ. Μην τα βάζουν μόνο και οι άλλοι, θέλω και εγώ. Θέλω και εγώ ένα. Έλα ρε μπρο, με προλαβαίνει. Πάμε. Μπρο, αυτό το short εδώ πέρα που ακούτε. Το αρκίζω με παίζει να έχει πάρει χίλιες προβολές από μένα ρε. Το έχω δει τόσες φορές. Είναι με το Λάμιν Γιαμάλ. Πέρα από αγαπημένος παίκτης είναι Εμπαπέ, αλλά anyway. Την πήρα. Γιατί δεν παίρνει πάντα αυτός. Έλα ρε μπρο, θέλω κι εγώ. Τι ωραία. Η νίκη μας είναι φανερή. Κλείνω και αυτό. Τέλος την πήρα. Sprint. Δεν έχω dribbling. Και shooting.
Γκολ! Το βάλα επιτέλους. Επιτέλους έβαλα ένα γκολάκι. Μετέρα μ' άφησαν ρε φίλε, δηλαδή λες και τους είχα κάνει κάτι και δεν μ' άφηναν δηλαδή. Έλα ρε μπρο, γιατί πήρε πάλι αυτός ο κάγκουρας. Άσε μας και εσύ κυρά μου. Έλα άντε βάλτα να δούμε τι θα καταλάβεις. Head there. Να το πήρα, να το πήρα. Μ' αρέθηκα ρε. Τι, δεν παίζει αυτό. Μπρε, γιατί τα παίρνει όλα αυτός από μένα. Άντε πάλι. Κοίτα ό,τι μαδεφάδα. Ωραία λοιπόν, τώρα δείτε τι βρωμιά θα κάνω. Κάμω. Χαχα. Good job. Κλείνω.